Βεβαίως. Βεβαίως. Είναι συνήθως αυτό που κάνουμε στο σχολείο. Διότι στο σχολείο διδάσκουμε μία πραγματικότητα. Άρα τα παιδιά έρχονται με τεράστιες φαντασίες, ξαφνικά τους εξηγούν ότι αυτό είναι. Για να σας δώσω ένα χειροπιαστό παράδειγμα, στα μαθηματικά έχουμε παιδιά που έχουν πολύ μεγάλες δυνατότητες στους υπολογισμούς, στους μαθηματικούς, και όταν έρχονται στο σχολείο, ξαφνικά τους εξηγούν ότι ο τρόπος που πρέπει να κάνεις τη διαίρεση είναι αυτός. Και χάνουν αυτό το ταλέντο. Δηλαδή είναι φτιαγμένο εκείνη τη στιγμή, όλη η μέθοδος βασίζεται στην ιδέα πώς θα το καταλάβουν οι περισσότεροι. Όχι πόσο διαφορετικό θα είναι για τον καθένα. Άρα βεβαίως αυτό που γίνεται είναι ότι η κοινωνία από μόνη της απαγορεύει ο ένας τον άλλον να σκεφτεί κάπως διαφορετικά. Και έτσι δημιουργείται μια πραγματικότητα που αδρανοποιεί αυτές τις ιδέες. Το θέμα είναι ότι, όπως είπαμε και στο κείμενο του Πανιόλ, υπάρχουν τρελοί που συνεχίζουν να τις έχουν. Το πιο ωραίο είναι ότι αυτοί οι τρελοί που συνεχίζουν να τους έχουν, τις ιδέες, στην πραγματικότητα θα είναι αυτοί που θα φτιάξουν την επόμενη πραγματικότητα. Άρα, αν είμαστε εντελώς συμβατικοί, θα συμφωνήσουμε συμβατικά ότι δεν γίνεται. Ενώ ξέρουμε, στην ιστορία της ανθρωπότητας, ότι κάθε φορά γίνεται κάτι. Το θέμα είναι προς ποια κατεύθυνση. Άμα το σκεφτείτε πολύ απλά, όλοι έχετε ανεβεί σε ένα ποδήλατο. Κάναμε γύρω στα 105 χρόνια να αποδείξουμε μαθηματικά ότι όταν ανεβαίνουμε σε ένα ποδήλατο στέκει. Διότι άμα το σκεφτείτε ορθολογικά, πάνω σε ένα ποδήλατο δεν έχει υπονοούμενο πολιτικό, το πάρετε έτσι. Γιατί μερικές φορές μας κάνουν τη ζωή ποδήλατο και πατίνι βέβαια. Πάνω σε ένα ποδήλατο πηγαίνετε δεξιά-αριστερά, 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 αλλά αυτό που έχει σημασία είναι ότι πηγαίνετε μπροστά. Όταν πάτε μόνο δεξιά, πέφτετε. Όταν πάτε μόνο αριστερά, πέφτετε. Όταν πάτε συνεχόμενα με ταλάντωση, προχωράτε. Όταν θέλετε να έχετε ισορροπία, πέφτετε. Όταν θέλετε να μην έχετε ισορροπία, προχωράτε και δεν πέφτετε. Και καταλαβαίνετε ότι αυτός που το σκέφτηκε για πρώτη φορά το ποδήλατο, μάλλον είχε μερικές δυσκολίες να πει στους άλλους ότι όταν πατάς δεξιά και αριστερά, προχωράς. Κι όμως, όλοι κάνουμε ποδήλατο. Ναι. Κύριε Λίγερε, ευχαριστούμε για τις ιδέες που μας είπατε. Στο όραμα της επιστροφής στην επαρχία της Κερίνιας, από την πραγματικότητα μέχρι το όραμα, μας έχετε δώσει το πρώτο μέτρο που πρέπει να λάβουμε. Δηλαδή να ελευθερώσουμε τα κατεχόμενα πρώτα στο μυαλό μας. Μεταξύ της πραγματικότητας της σημερινής και του οράματος της επιστροφής πίσω στην επαρχία της Κερίνιας, μπορεί έτσι κομβικά να μας πείτε κάποια επιπρόσθετα μέτρα, όπως για παράδειγμα αυτό που μας είχατε δει πολύ σωστά, ότι πρέπει πρώτα να απελευθερώσουμε την επαρχία της Κερίνιας στο μυαλό μας. Μπορείτε να μας δώσετε και κάποια άλλα που να ισχύουν, μικροστρατηγικές που να ισχύουν για το άτομο, για την παρέα, για τους Lions, για τις τοπικές αρχές, τα δημαρχία, τις κοινότητες, για τους βουλευτές και μετά για το κράτος. Αλλά μας έχετε δώσει ένα, το οποίο ήταν πολύ καλό και αφορά όλους εμάς, τα άτομα. Είναι η στρατηγική του ατόμου πρώτα να απελευθερώσει τα κατεχόμενα στο μυαλό. Ωραία, κατάλαβα το πλαίσιο. Άρα πρώτα απ' όλα πρέπει να καταλάβετε ένα άλλο πράγμα όμως. Είναι μη βιάζεστε. Ο χρόνος. Όχι. Εδώ κανονικά ήδη μερικοί και μερικές ή τα έχουν φτύσει, έχει σταματήσει ήδη να σκέφτονται, σου λέει εντάξει αυτό έχει ξεφύγει, ή σου λένε πρέπει να το ξανασκεφτώ.
Άρα, άμα βιάζεστε με τα βήματα, τα πρώτα βήματα είναι τα πιο αργά. Μετά πηγαίνουν πιο γρήγορα. Θα δώσω ένα παράδειγμα. Πολλοί από τους Κύπριους θεωρούν ότι η Αμόχωστος είναι κακό στίγμα. Όχι, δεν λέω προσωπικά, μην το πάρετε. Δηλαδή, εννοώ ότι στην Κερίνια υπήρξε κάτι, στην Αμόχωστο δεν υπήρξε κάτι, και όμως έγινε το ανάλογο. Στην πραγματικότητα, για την ιστορία της ανθρωπότητας, η Αμόχωστος είναι φημισμένη την πολιορκία της. 1570-1571. Για αυτόν τον λόγο δημιουργείται η Ιερή Συμμαχία, η οποία θα καταλήξει στην Ναυμαχία της Ναυπάκτου. Η Ναυμαχία της Ναυπάκτου, αν δεν είχε αμυνθεί η Αμόχωστος, δεν θα είχε γίνει. Η Ναυμαχία της Ναυπάκτου, για να καταλάβετε πόσο είναι τα δεδομένα σημαντικά, είναι αυτή που έδωσε τέρμα στην κυριαρχία της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας πάνω στη θάλασσα. Τέλειωσε. Δηλαδή, μετά από αυτή την ναυμαχία έπαθαν ένα τόσο μεγάλο σοκ, αλλά τώρα άμα το σκεφτείτε ότι όλη αυτή η ιδέα ήταν να έρθουν να βοηθήσουν την Αμόχωστο, που κρατούσε ένα χρόνο. Και δεν ήρθαν. Ναι, δηλαδή για ένα μήνα διαφορά έγινε η αλλαγή. Άρα το λέω αυτό γιατί πολύ συχνά, και τώρα, ακόμα και τώρα, όταν θα πάτε στην Αμόχωστο, ή αυτοί που έχουν πάει, θα δείτε κτίρια του 1570. Οι εκκλησίες έχουν χτυπήματα από τα βόλια της εποχής. Δεν είναι ότι έγιναν τώρα. Άρα, αυτό το πράγμα το ξεχνάμε και δυστυχώς μπαίνουμε σε μια άλλη διαδικασία της αποδοχής. Τώρα μετά, για να μην πέσουμε στην παγίδα της Κερίνιας, καταλάβετε πού το πάω. Πολύ συχνά ακούτε, θα μας δώσουν την Αμόχωστο. Και είναι μερικοί που το πιστεύουν κιόλας. Ότι μας το λένε δεν πειράζει. Ότι το πιστεύουμε είναι πρόβλημα. Γιατί είναι πολύ απλό. Η Αμόχωστος πρέπει να δοθεί πακέτο. Όχι αυτό. Άρα, είναι όπως ξέρετε, σας λέω ας πούμε, προτιμάς τον χάρτη Α ή τον χάρτη Β. Και εσύ προσπαθείς να σκεφτείς εύκολα και έξυπνα και να πεις ποιος είναι ο καλύτερος. Αλλά έχεις ξεχάσει ότι το χειρότερο είναι ότι σου έδωσε επιλογή και δεν επιλέξεις τον χάρτη Γ που δεν υπάρχει. Στη στρατηγική λέμε, όταν σου δίνουν 3 επιλογές, πάρε την 4η. Δηλαδή κάπου σε παγίδεψε. Το θέμα της Κερίνιας είναι απλό. Ή αποτελεί μια αιχμή του δώρατος, ή αποτελεί τοπικισμό. Αν αποτελεί τοπικισμό, είναι πολύ επικίνδυνο. Γιατί είναι του τύπου, αν εγώ σώσω αυτό, είμαστε εντάξει. Αν αποτελεί αιχμή του δώρατος, τότε πολλοί θα έρθουν μαζί. Και αυτό αλλάζει τα δεδομένα. Άρα, άμα το σκεφτούμε με αυτόν τον τρόπο, βλέπουμε το εξής. Ότι πρώτον, να σκεφτούμε γιατί η Κερίνια είναι κατεχόμενη. Δεύτερον, γιατί έχουμε πολλούς από την Κερίνια που έχουν πάει Λεμεσό. Στην πραγματικότητα, όταν είμαστε σε ένα νησί, πολύ λίγοι από εμάς, όταν είναι μεγάλο, σκέφτονται ότι είμαστε νησί. Άρα το σκέφτονται ως ξηρά. Το νησί θα έπρεπε να λέγεται μεσοθάλασσα. Όπως η Μεσόγειος είναι μέσα στη γη, το νησί είναι μέσα στη θάλασσα. Όποιος ξεχνάει ότι το νησί είναι μέσα στη θάλασσα, έχει προβλήματα ξηράς. Το σημαντικό είναι το λιμάνι δεν είναι φτιαγμένο για να φεύγουμε, είναι φτιαγμένο για να επιστρέφουμε. Το λιμάνι δεν ανήκει στην ξηρά, είναι πόλη θάλασσας. Άμα τα σκεφτείτε και τα συνδυάσετε όλα αυτά πακέτο, θα καταλάβετε ότι η Κερίνια είναι μια πολύ καλή υποψήφια ως πόλη για αιχμή του δώρατος.
Το θέμα είναι ότι να μην εγκλωβιστούμε στην οντότητά της χωρίς τις ιδιότητές της. Δηλαδή το ερώτημα είναι το εξής. Αν η Κερίνια ήταν λίγο πιο πέρα, λίγο πιο πάνω, λίγο πιο κάτω, όπως το θέλετε, και δεν ήταν λιμάνι, ή να το πάρω αλλιώς, ελπίζω να αντέχετε όλα αυτά. Το 5 μίλι, γιατί λέγεται 5 μίλι? Στην πραγματικότητα, ο στόχος είναι η Κερίνια. Μόνο που η Κερίνια έχει ένα θέμα όταν την πολιορκείς. Έχει κάστρο. Άρα, άμα ήθελε κάποιος να χτυπήσει κατευθείαν την Κερίνια, με την πολιορκητική του κάστρου μπορείς πολύ εύκολα να αμυνθείς. Αλλά τι κάνεις? Πας δίπλα. Άρα δεν πας όπου να είναι, πας δίπλα σε αυτό που θες. Το θέμα είναι ότι πολλοί από τους δικούς μας δεν κατάλαβαν τη σημασία της. Άρα στην πραγματικότητα χτυπήθηκε λιμάνι. Δεν χτυπήθηκε πόλη. Χτυπήθηκε πόλη θάλασσας. Είναι προσβάσιμα από τη θάλασσα. Άρα όταν το κοιτάζετε και μετά κοιτάζετε στη συνέχεια πώς έχει διαμορφωθεί σε σχέση με το πεδαδάκτυλο, θα δείτε ότι μερικά πράγματα υποστηρίζονται στρατηγικά και μερικά πράγματα δεν υποστηρίζονται ούτε ανθρώπινα. Δηλαδή, στρατηγικά θα μπορούσε η εισβολή να είχε σταματήσει το πεδαδάκτυλο. Ούτε να το διανοηθείτε μια εισβολή χωρίς την Κερίνια. Δεν γινόταν. Τι θέλω να σας πω με αυτό? Να σας πω ότι αν το συνειδητοποιήσουμε ότι στην ουσία η Κερίνια είναι κάστρο και ο πενταδάκτυλος είναι τα τείχη, δεν έχει νόημα να είναι πέρα τη Μεσαωρία. Αυτό οφείλεται στους ανθρώπους και όχι στη στρατηγική. Το άλλο είναι το ίδιο με την Αμόχωστο. Στην πραγματικότητα η Αμόχωστος για αυτά τα δεδομένα ήταν κατεχόμενη πριν την εισβολή. Εδώ. Δεν πίστεψαν καν ότι μπορεί να γίνει άμυνα. Άρα στην πραγματικότητα δεν έγινε εισβολή, έγινε κατευθείαν κατοχή. Όταν έχετε τέτοιες διαδικασίες πρέπει να καταλάβετε ότι όταν θέλετε να το αντιστρέψετε αυτό το ρεύμα πρέπει να το σκεφτείτε πώς έγινε. Σας δίνω ένα παράδειγμα λίγο πιο βαρύ και ελπίζω να βοηθήσει έμεσα. Η άλωση της Κωνσταντινούπολης δεν έγινε από την Ασία. Έγινε από την Ευρώπη. Άρα πήραν πρώτα τα κάστρα και μετά πήγαν στην Κωνσταντινούπολη από πίσω, όχι από εδώ. Γιατί από εδώ ήταν το πολύ σημαντικό, ήταν η θάλασσα. Τα κάστρα που έχουμε στο Διδημότυχο, που έχουμε στην Ανδριανούπολη, είναι κάστρα φτιαγμένα εξ ολοκλήρου για την προστασία της Κωνσταντινούπολης. Ανάποδα. Άρα αυτά έπεσαν πριν, για να μην υπάρχει υποστήριξη. Εδώ είναι πάλι το ίδιο. Αν το σκεφτείτε σε επίπεδο στρατηγικό βάθος, τότε καταλαβαίνετε τι πρέπει να κάνουμε. Το θέμα είναι ότι να το σκεφτείτε, να συνεδριάσετε μεταξύ σας, να πείτε τι είναι εφικτό, τι δεν είναι. Για μένα υπάρχουν μερικά πράγματα που είναι τοπικά και λύνονται, αλλά ένα πράγμα, γιατί με ρωτήσατε και πριν και για το Ριζοκάρπασο, το σχολείο στο Ριζοκάρπασο λειτουργεί. Άρα, το 2003 ήταν να κλείσει. Άρα και το δημοτικό. Όταν μας ρώτησαν πώς μπορεί να μην κλείσει το δημοτικό το 2003, απαντήσαμε ότι πρέπει να ανοίξει το γυμνάσιο. Άρα πάνω κάτω μου είπαν, εντάξει εσύ είσαι Καλαμάρας, δεν τα ξέρεις καλά αυτά, το γυμνάσιο έχει κλείσει από το 76. Άρα μας λες, για να μην κλείσει το σχολείο που ήταν μέχρι το 2003, να ανοίξει το γυμνάσιο που είχε κλείσει από το 76. Και τους είπα το εξής, θα δείτε τώρα πώς δεν είναι, τους είπα ότι αν σας φαίνεται αδιανόητο για σας, είναι αδιανόητο για τους άλλους. Άρα θα έχετε πρώτα την προστασία του αδιανόητου.
Θα πούν, μόλις το ακούσουν, ότι αυτό αποκλείεται να γίνει. Άρα δεν ασχολούνται. Τελικά τώρα το γυμνάσιο και το λύκειο λειτουργεί. Τα παιδιά παίρνουν διπλώματα επίσημα από το δικό μας το Υπουργείο, από τους υπεθεωρητές της Ελεύθερης Κύπρου, από το 2003. Άρα έχει ήδη 11 χρόνια που γίνεται κάτι το οποίο ήταν αδιανόητο. Άρα, αυτό όμως, προσέξτε, είναι μία λύση μόνο τοπική. Δηλαδή, άλλαξε το σχολείο, αλλά δεν άλλαξε το ριζοκάρπος. Όμως, σε κάποια φάση, άλλαξε τα δεδομένα, γιατί οι εγκλωβισμένοι, αντί να στέλνουν τα παιδιά τους και να φεύγουν όλοι, τα κράτησαν και έμειναν. Μέχρι κάποια ηλικία. Ναι. Όχι. Εγώ μπορώ να σου πω, επειδή τα έχω ζήσει από κοντά, σε κάποια φάση είχαν μείνει μόνο 2 παιδιά. 2. Εντάξει. Και παρόλο που βάζαμε 17 καθηγητές, ήταν 2. Αν το σκεφτείς μετά πόσα είναι τώρα, το θέμα ποιο είναι. Είναι οι επιπτώσεις. Δηλαδή, πρέπει μετά να ενισχύσουμε, να υπάρχει μια βοήθεια, να πρέπει κάποιος να πηγαίνει, αυτός που να πηγαίνει να μπορεί να μένει, αυτός που θέλει να μείνει, να μπορεί να δει κάτι. Άρα, όταν είμαστε σε βασικό επίπεδο, ξέρετε, για να δείτε αν ένα σπίτι έχει επίκους. Είναι εύκολο. Κοιτάζετε αν έχει αγελάδα. Ναι, αγελάδα, είναι έτσι. Αν πάτε στην Άγια Τριάδα, όλα τα σπίτια που έχουν αγελάδα είναι έτοιμα. Οι εγκλωβισμένοι, οι δικοί μας, δεν έχουν. Ωραία. Άρα βλέπετε να είναι τόσο πρακτικό, αλλά ρωτάω. Αν είναι τόσο πρακτικό και τόσο αδιάφορο σε επίπεδο στρατηγικής, γιατί δόθηκαν αγελάδες στους Έλληνες? Είναι μια μορφή μικρού τοπικού αγροτισμού. Γιατί μένει. Ο άνθρωπος είναι της κίνησης. Για να καθίσει σε ένα χώρο πρέπει να έχει χωράφι, να έχει ζώα και μετά στερεώνεται. Ελπίζω να έδωσα μερικά βήματα. Έκανα μια ερώτηση. Ήθελα να λέω το κάτι.